Και όλες οι στάσεις. Σας μίλησα λίγο πριν για την υποψηφιότητα στην Λευκάδα του καρδιολόγου που γνωρίζουμε, τον κύριο Λιβιεράτου, ο οποίος είναι υποψήφιος και φυσικά ζητάει την ψήφο μας με την αριστερή αγωνιστική συνεργασία. Επικεφαλής βεβαίως της παράταξης αυτής είναι ο κύριος Ρδεστινός Γεώργιος, ο οποίος βεβαίως θα μας μιλήσει εδώ για τη σημασία των εκλογών αυτών και θα δώσει και το δικό του μήνυμα σε όλους εσάς. Να τον καλησπερίσουμε και να τον ευχαριστήσουμε που ανταποκρίθηκε στο κάλεσμά μας. Καλό απόγευμα, κύριε Ρδεστινέ, τι κάνατε, πώς είστε? Καλό απόγευμα, καλησπέρα σε εσάς, καλησπέρα στους ακροατές σας. Χαιρόμαστε που σας έχουμε εδώ. Καλησπέρα σε όλα τα Ιωνία νησιά, αλλά και όλα τα παράλια, γιατί οι δεσμοί είναι, και οι σχέσεις ήταν πάντα και συνεχίζουν να είναι σημαντικές. Είναι σημαντικές, θα μείνω από αυτό, αν και πολλές φορές εμείς εδώ μνημονεύουμε για το ζητούμενο και είναι και προεκλογικό αφήγημα ότι σε σχέση με το Αιγαίο τα Ιόνια νησιά δεν είναι τόσο συνδεδεμένα. Δηλαδή θέλω να πω ότι υπάρχει ένα πρόβλημα και της επικοινωνίας και της μεταφοράς μεταξύ από το ένα νησί στο άλλο, αλλά κύριε Ρδεστινέ, δεν γνωριζόμαστε μεταξύ μας τόσο πολύ, τόσο εύκολα. Εγώ δηλαδή, και σας δίνω το λόγο, είμαι Λευκαδίτης, χάνομαι, δεν ξέρω ότι υπάρχει ένα μέσο απλά να μετακινηθούμε στα νησιά. Να ξεκινήσουμε λίγο με αυτό, το διαπιστώνετε αυτό το έλλειμμα? Βεβαίως. Καταρχάς να συστηθώ λιγάκι. Εγώ είμαι ο Ρδεστινός ο Γιώργος, είμαι εκπαιδευτικός. Ζω στην Κέρκυρα εδώ και ακριβώς αύριο κλείνουν 30 χρόνια. Είμαι ενεργός ακόμα στην εκπαίδευση, είμαι σε ένα επαγγελματικό λύκειο, διευθυντής. Η ευθύνη δική μου μεγάλη, γιατί είχαμε να σηκώσουμε ένα μεγάλο βάρος σε μια περίοδο που τα πάντα τα σκιάζει το 41% της νίκης της Νέας Δημοκρατίας, αλλά περισσότερο από αυτά τα σκιάζει μια λογική εφησυχασμού και δεν υπάρχει άλλη λύση. Εμείς, για μας ήταν μεγάλη απόφαση και μεγάλο τόλμημα να προσπαθήσουμε να ενώσουμε αυτό που είπατε, το λέω μεταφορικά, να ενώσουμε τα νησιά, να ενώσουμε με ανθρώπους οι οποίοι ήταν γνωστοί. Ήταν γνωστοί στη Λευκάδα, στη Ζάκυνθο, στην Κεφαλονιά, στην Ιθάκη, στους Παξούς, άνθρωποι οι οποίοι ήταν γνωστοί από τη συμμετοχή τους στα κοινά, στους διάφορους αγώνες για τη συγκοινωνία που αναφέρατε πιο πριν, αλλά και μια σειρά άλλα μεγάλα σοβαρά θέματα στην περιοχή. Στην περιοχή τους, στον τόπο τους, ο καθένας μας. Ο καθένας από τους υποψήφιους. Αναφέρατε πριν για τον Νίκο, ο οποίος είναι ένας εξαίρετος γιατρός και ένας εξαίρετος άνθρωπος και ένας εξαίρετος αγωνιστής. Αλλά η πιο μεγάλη παρακαταθήκη δική μας και αυτό που ελπίζουμε να αφήσουμε είναι με το στίγμα μας την επόμενη πενταετία, είναι με όσους εκλεγούμε στο Περιφερειακό Συμβούλιο να αποτελέσουμε με έναν τρόπο ούτως ώστε να νιώθουν όλοι οι κάτοικοι των Ιωνίων ότι δεν είμαστε μόνοι. Ότι υπάρχει συνδετικός κρίκος. Ακόμα και αν η απόσταση που αναφέρατε πιο πριν είναι μεγάλη, γιατί πραγματικά είναι μεγάλη. Και το μόνο που ισχύει τα τελευταία χρόνια είναι ένα καραβάκι το οποίο ξεκινάει περίπου στις 20-25 Μαΐου και τώρα νομίζω σε 5-6 μέρες σταματάει η λειτουργία του. Ένα καραβάκι επιδοτούμενο, το οποίο όμως δυστυχώς όταν κάνουν την προκήρυξη, παρά το ότι δίνουμε κοντά στο 1 εκατομμύριο, μπορεί να κάνω λάθος γύρω στα 900 κάτι χιλιάρικα το χρόνο, και δεν είναι κακό να υπάρχουν μερικές φορές επιδοτήσεις, αλλά πρέπει κάπου στους όρους των διαγωνισμών να υπάρχει ένας όρος που έχει να κάνει με την ταχύτητα. Δεν είναι δυνατόν να ξεκινάμε 6,5 ώρα από εδώ και να φτάνουμε 7,5 ώρα το βράδυ στην Ζάκυνθο. Δηλαδή είναι δυσλειτουργικό, παρά το ότι κυρίως οι τουρίστες, κυρίως οι επισκέπτες των νησιών μας το έχουν αγκαλιάσει και όσες φορές το χρησιμοποιήσει έχω δει ότι αποτελεί ένα πρώτο μέσο επικοινωνίας. Το άλλο κομμάτι, άρα πρέπει η σύνδεση να είναι πιο τακτική, να είναι με πιο γρήγορα σκάφη και άρα και την ίδια ώρα θα είναι πιο αξιόπλο, ούτως ώστε να μην επηρεάζεται τόσο πολύ από τις αλλαγές του καιρού, θα φύγω, δεν θα φύγω, και σίγουρα θα πρέπει κάποια στιγμή να μιλήσουμε ουσιαστικά για την λειτουργία, την αδειοδότηση και τη λειτουργία των υδροπλάνων. Σωστά. Είναι ο σύγχρονος τρόπος μεταφοράς όταν έχουμε τόσο μικρές αποστάσεις και μπορούν να λυθούν προβλήματα. Που έχει γίνει και μεγάλη συζήτηση για όλα αυτά. Θέλω, κύριε Ρδεστινέ, βλέποντας το βιογραφικό σας, όλα αυτά τα χρόνια είστε στο συγκεκριμένο χώρο που υπηρετείτε. Απλά αντιλαμβάνομαι και διορθώστε με αν κάνω λάθος, τουλάχιστον σε δημοτικό επίπεδο, μιλώντας και στο Ιόνιο αλλά και στην Ήπειρο που ακουγόμαστε, έγινε κάποια προσπάθεια συντονισμένη οι αριστερές δυνάμεις
να συνασπιστούν κατά κάποιο τρόπο. Και θέλω λίγο τώρα στον κόσμο που μας ακούει να μπουν οι διαχωριστικές γραμμές. Γιατί εσείς, υποθέτω, έχετε έναν αξιακό κώδικα, αλλά έχει και μια κοινή συνισταμένη, ίσως και με τις αξίες της αριστεράς, που μπορεί να υποστηρίζει και η λαϊκή συσπήρωση τη δεδομένη χρονική στιγμή. Θέλω λοιπόν να σας ρωτήσω, ήσασταν θετικός σε μια προσπάθεια ο χώρος της αριστεράς να ενοποιηθεί με την έννοια να έρθουν πάλι στο προσκήνιο αυτή η ανάγκη για τον αγώνα, γιατί αυτό το 41% ουσιαστικά και οι εξελίξεις του ΣΥΡΙΖΑ, όπου ακολουθεί πλέον ένα άλλο μοντέλο, έχουν πείσει μέρος της κοινωνίας ότι και να παλέψεις ένα μεγάλο μέρος δεν γίνεται τίποτα, δεν αλλάζει τίποτα. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε σε αυτό το οποίο λέω. Θέλω την άποψή σας. Ανέφερα πιο πριν ότι για μια κυρίαρχη αντίληψη το 41% δεν το συνέδεσα, δεν είναι το κύριο πρόβλημα. Το κύριο πρόβλημα είναι ότι έχει κυριαρχήσει μια λογική η οποία λέει there is no alternative. Ναι. Το λεγόμενο τίνα, ότι δεν υπάρχει εναλλακτική λύση. Αυτό δημιουργεί μια ητοπάθεια σε μεγάλες μερίδες του κόσμου των πολιτών ότι τι να κάνουμε. Ναι. Αν δουλεύουμε μέχρι και 13 ώρες. Τι να κάνουμε, αν δεν έχουμε συμπληρώσει τα ένσημά μας, ας έχουμε τη δυνατότητα να δουλέψουμε μέχρι τα 72-73 και ποιος ξέρει που θα πάμε. Τι να κάνουμε, αφού πρέπει να υπάρχει δουλειά, άρα πρέπει να υπάρχει η στρεβλή, αυτό που λέμε στρεβλή ανάπτυξη, ας δώσουμε και αυτή την παραλία. Δεν πειράζει αν δεν μπορώ να καθίσω εγώ σε εκείνη την παραλία. Δεν πειράζει αν μου κλείσουν τους πεζόδρομους και τους κάνουν τραπεζοκαθίσματα. Άρα αυτό είναι ένα άλλο μεγάλο πρόβλημα. Ναι. Σε αυτό επάνω, όταν μιλάω για αριστερά, εγώ δεν θα το περιορίσω μόνο σε κομματικούς μηχανισμούς. Γιατί υπάρχουν πέρα από τους οργανωμένους, εγώ είμαι μέσα από τους οργανωμένους ανθρώπους. Είμαι στη Λαϊκή Ενότητα και συμμετείχα τώρα στις τελευταίες εκλογές στη συμμαχία, Μέρα 25, συμμαχία για τη ρήξη. Αλλά πέρα από όλους εμάς που είμαστε οργανωμένοι, υπάρχουν πολύ περισσότεροι οι οποίοι δεν είναι οργανωμένοι και δεν θέλουν, αδερφέ, να είναι μέλη ενός κόμματος, όνει και καλά, αλλά οι αριστερές τους απόψεις, οι απόψεις του ότι ο τόπος αυτός μας ανήκει και δεν μπορούν να μας διώξουν ή δεν μπορούμε να τα πουλήσουμε όλα, ρε αδερφέ, όπως λένε κάποιοι, κυριαρχούν. Σε αυτή τη λογική λοιπόν εμείς απευθύναμε προτάσεις, κάναμε προτάσεις και έτσι βρεθήκαμε σε αυτό το ίδιο τραπέζι με ανθρώπους οι οποίοι είναι από το Μέρα, από τη Λαϊκή Ενότητα, από την Αριστερή Ανασύνθεση, από την Αναμέτρηση, μικρές κινήσεις και ομάδες από κινήματα πολιτών που έχουν αντιταχθεί είτε πάνω στην εκποίηση εδώ στην Κέρκυρα, στον Ερημίτη, είτε στα κινήματα κάτω στην Κεφαλονιά που ήταν ενάντια στις εξορίξεις, σε μια σειρά θέματα τα οποία είναι κοινωνικά, όπου αυτό που λέμε κοινωνική αριστερά παρενέβαινε, εκεί εμείς προσπαθήσαμε να υπάρχει ενότητα. Είναι αλήθεια ότι κάναμε πρόταση και προς τη λαϊκή συσπήρωση. Υπάρχει μια λογική ότι εσείς όλοι είστε, αν δεν συμφωνήσετε πλήρως μαζί μου, δεν μπορούμε να κουβεντιάσουμε. Άρα αυτό δεν σημαίνει ότι θα αυτοκτονήσουμε, σημαίνει ότι προχωράμε και νομίζω ότι όλες αυτά που μας δείχνει η κοινωνία είναι ότι είναι θετική αυτό που μας λένε άνθρωποι, ότι περιμένουμε από εσάς τι. Όποιος περιμένει ότι μέσα στο Περιφερειακό Συμβούλιο μπορεί να αλλάξουν πράγματα, κάνει μεγάλο λάθος. Αν δεν υπάρχει μια στήριξη απ' έξω, αν δεν υπάρχουν κινήματα που να σταματήσουν πράγματα, να σταματήσουν, τότε φοβάμαι ότι θα κάνουμε ένα μεγάλο λάθος. Εμείς λοιπόν φιλοδοξούμε να είμαστε μία φωνή από τα κινήματα, μία φωνή που θα ακούει, δεν θα καπελώνει, αλλά να προσπαθεί να βοηθά τα κινήματα, ούτως ώστε να μην γίνουν αυτά τα οποία βλέπουμε ότι γίνονται. Γιατί το μεγάλο πρόβλημα, ακούστε κάτι, πριν από 1,5 μήνα, και εγώ ήταν η Ελλάδα και λέγαμε να πιάσει μια βροχή, ακόμα άνθρωποι που δεν έχουμε πάει ίσως στο δάσος της Βαδιάς, το πανέμορφο δάσος που έχω δει, δυστυχώς δεν έχω πάει ποτέ και έχω δει μόνο φωτογραφίες, και παρακαλούσαμε οτιδήποτε ο καθένας να πιάσει μια βροχή. Και πιάσε μια βροχή. Και πνιγήκαμε. Και σήμερα οι άνθρωποι κινδυνεύουν στη Θεσσαλία. Και αυτό αναδεικνύει ότι οι περιφέρειες, όλες οι περιφέρειες, δεν μπορούν να είναι θεατές. Δεν μπορούν να είναι μόνο για τις εκθέσεις. Δεν μπορούν να είναι για τα ταξίδια. Δεν μπορούν να είναι μόνο για να εξυπηρετούν τους ημέτερους. Είναι για να παίρνουν μέτρα προστασίας των νησιών, των βουνών, του τωρινού όγκου ολόκληρης της χώρας. Γιατί δεν πρέπει να περιμένουμε να βουλιάξει ένας τόπος και μετά, αχ, τι κρίμα. Εμείς εδώ στην Κέρκυρα μερικές φορές το παραέχουμε. Λέμε, έχει τα Τρίκαλα. Δες τι ωραία που είναι τα Τρίκαλα, τι ωραία που είναι τα Τρίκαλα. Και λυπάμαι πάρα πολύ ότι αυτό το οποίο χτίζανε, και πράγματι ο Δήμαρχος είναι ένας αξιόλογος που αξιοποιήθηκε από τη Νέα Δημοκρατία και υπουργοποιήθηκε, δυστυχώς έχτιζε χωρίς να έχει φροντίσει
τα θεμέλια του να είναι γερά. Ναι. Και όχι μόνο αυτός, γιατί ο κύριος Παπαστεργίου βρίσκεται αλλού, είναι υπουργοποιημένος τώρα. Αλλά ο κόσμος την έχει πληρώσει, που κινδυνεύει η ζωή του, που κινδυνεύει να φύγει από τον τόπο του, δεν έχει εναλλακτικές λύσεις, που κινδυνεύει τις μολυσματικές ασθένειες, δεν έχει άλλη λύση. Άρα λοιπόν μια περιφέρεια πρέπει να έχει μια πολιτική που θα λέει: εγώ στηρίζω κατά κύριο λόγο τους πολίτες μας και κατά κύριο λόγο τους μη έχοντες. Τους έχοντες δεν έχουν ανάγκη. Έχουν τα εκατομμύρια τους, τις επενδύσεις τους και μπορούν με ένα κλικ και με ένα πάτημα του κουμπιού να επενδύσουν σε μια άλλη χώρα. Δεν τους πολύ κόφτει. Το πρόβλημα είναι με όλους εμάς που θέλουμε να ζήσουμε τον τόπο μας, που θέλουμε να χαρούμε τον τόπο μας, είτε εδώ, είτε απέναντι στα παράλια της υπηρετικής Ελλάδας. Γιατί μοιραζόμαστε την ίδια θάλασσα. Μάλιστα. Σας ακούω με εξαιρετικό ενδιαφέρον και νομίζω ότι αυτοί οι προβληματισμοί που θέτετε έχουν ενδιαφέρον σε μερίδα του κόσμου που μας ακούει. Από την άλλη, αν πάμε τώρα στο αφήγημα των παρατάξεων που είναι στο τιμόνι, η κυρία Κράτσα έβγαλε ένα διαδραστικό χάρτη έργων, είπε ότι οι δημοπρατήσεις των έργων είναι σημαντικές, τα αμφισβητεί όλα αυτά ο κύριος Τρεπεκλής, και από την άλλη όμως, κύριε Δεσποινέ, υπάρχει και το χρηματοδοτικό εργαλείο. Δηλαδή, δεν ξέρω αν υπάρχει πλέον το άλοθη, το ότι δεν έχουμε χρήματα για να κάνουμε όλα αυτά τα οποία έπρεπε να κάνουμε. Όμως, μέσα σε όλα αυτά τα έργα, τα αντιπλημμυρικά που μπορεί να έγιναν πλημελώς, δεν φαίνεται και μια διαχρονική παθογένεια που υπήρχε σε όλα. Δηλαδή ο κόσμος νιώθει πάντα και έχει μια άποψη ότι όσοι διαχειρίζονται και πάρα πολλά κονδύλια, εντάξει, τώρα ξέρεις τι γίνεται εκεί. Το συζητάμε μεταξύ μας αυτό. Βεβαίως. Ακούστε κάτι. Κάτι το οποίο πρέπει να έχουν υπόψη τους όλοι, σε όλες τις περιφέρειες. Καλός ή κακός, πολύ κακός. Στη χώρα μας εφαρμόστηκε ένα μοντέλο διοίκησης το οποίο είναι εξαιρετικά συγκεντρωτικό. Ναι. Τα πάντα από την Αθήνα. Τα πάντα από το Υπουργείο Οικονομικών, τα πάντα από το Υπουργείο Εξωτερικών, τα πάντα από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Αυτό δεν λέγεται αποκέντρωση. Στην Ευρώπη υπάρχει μια λογική αποκέντρωση. Αλλά ας δούμε εκεί. Υπάρχουν πόροι. Υπάρχουν πόροι άμεση. Όχι να είναι η τοπική αυτοδιοίκηση, ο φτωχός συγγενής, ο οποίος παρακαλά την εκάστοτε κεντρική διοίκηση. Άρα, έχοντας αυτονομημένους πόρους και τη δυνατότητα να δράσει με αυτούς τους πόρους, μπορεί και εφαρμόζει πολιτική η κάθε περιφέρεια στην Ευρώπη. Στην Πούλια, που υπήρχε μια συνεργασία της εδώ περιφέρειας με την Πούλια, τα χρήματα τα οποία αναλογούσαν στον προϋπολογισμό της Πούλιας, 4,5 εκατομμύρια, όχι 200.000 που είχε η Κέρκυρα, ήταν 7,5 δισεκατομμύρια ο προϋπολογισμός. Αυτό όμως σημαίνει τι? Την ίδια ώρα έχεις προσωπικό. Αν δεν έχεις προσωπικό, θα γίνει ένα τεράστιο πάρτι και κανόνες φυσικά λειτουργίας μιας περιφέρειας. Θα γίνει ένα τεράστιο πάρτι όπου θα γίνει κυριολεκτικά πιλιάτσικο. Η Κέρκυρα, τα Ιόνια και η Κέρκυρα και όλα τα νησιά. Έχουμε το θλιβερό προνόμιο να έχουμε το μικρότερο αριθμό υπαλλήλων και μάλιστα σε περιοχές που είναι αποκεντρωμένες. Γιατί είναι διαφορετικά η Θεσσαλία, που οι 4 νομοί είναι γύρω-γύρω, διαφορετικά η Κεντρική Μακεδονία, διαφορετικά άλλες περιοχές. Άρα λοιπόν έχουμε το μικρότερο αριθμό υπαλλήλων και ποτέ μια περιφερειακή αρχή δεν έβαλε το κύριο θέμα, το οποίο είναι πρώτον, στελέχωση και άμεση χρηματοδότηση. Ναι. Νομίζω ότι αυτό το επικοινωνήσατε και εσείς πρόσφατα. 200 ανθρώπους. Δεν μπορείς να εκτελέσεις προγράμματα. Είσαι κουτσός και θα αναγκαστείς να πας σε εξωτερικούς συνεργάτες και εκεί μαύρο φίδι έφαγε. Και τότε τα χρήματα, γιατί η κυρία Κράτσα περηφανεύεται για έργα στην Κέρκυρα 143 χιλιόμετρα και μάλιστα έκανε και ένα χάρτη με τον οποίο έφτανε μέχρι δεν ξέρω σε ποιο σημείο στην Ήπειρο. Ναι, αλλά κυρία Κράτσα πρέπει να μας δείξει πώς γίνεται αυτά όλα να στήχησαν κάποια εκατομμύρια, δηλαδή έκανε μια διαίρεση 112.000 το χιλιόμετρο. Και η Εγνατία, στην οποία αντιπαρέβαλε το έργο, να έχει στοιχήσει 9 εκατομμύρια το χιλιόμετρο, κάτι συμβαίνει. Άρα ουσιαστικά δεν είναι έργα, είναι ασκήσεις επί χάρτου και πινέζες που βάζετε ένα χαρτί. Δυστυχώς, το μεγαλύτερο, ακούστε κάτι, ως εκπαιδευτικός σήμερα είχαμε κινητοποίηση όσον αφορά τις μεταφορές. Ναι. Όταν μια περιφερειακή αρχή, όχι δεν μπορεί, αγνοεί, αδιαφορεί, το έχει στην λίστα προτεραιοτήτων 17ο-25ο. Το θέμα της μεταφοράς των μαθητών, κάτι τρέχει. Κάτι τρέχει. Όταν το θέμα της υγείας που ταλανίζει
Όλα τα νησιά, δεν είναι κερκυραϊκό φαινόμενο, όλα τα νησιά παρόμοια θέματα είχαν. Και η περιφερειακή διοίκηση απλά κάνει ευχές και όταν έρχεται ο κύριος Βορίδης απλά του κρατάνε το χέρι και ευλογήστε μας, δώστε μας τη συγκατάθεση, τότε δεν μιλάμε για περιφερειακή αρχή προς όφελος των πολιτών, γιατί οι έχοντες δεν πατάνε το πόδι τους στο νοσοκομείο, στη Λευκάδα, στη Ζάκυνθο, στην Κεφαλονιά, στην Κέρκυρα. Πηγαίνουν στα μεγάλα κέντρα και δεν έχουν ανάγκη. Το πρόβλημα είναι με τους ανθρώπους τους απλούς. Με τους ανθρώπους τους καθημερινούς. Αυτούς οι οποίοι αγωνίζονται για το προγράμμα. Και ο οποίος πρέπει να πάει στο νοσοκομείο και η περιφέρεια αδιαφορεί για αυτό το πράγμα. Μάλιστα. Θέτεται ένα πλαίσιο διεκδίκησης από ό,τι αντιλαμβάνομαι όμως στη δεδομένη χρονική στιγμή. Είναι το χαρακτήρας μιας περιφερειακής διοίκησης. Δεν είναι απλά οργανωτικό μόνο να μοιράσει τα χρήματα. Έχει να έχει μια πολιτική η οποία θα μπορέσει να βελτιώσει και αυτό που λέμε ανάπτυξη, να το κάνουμε ανάπτυξη για τον τόπο και για την κοινωνία. Όχι ανάπτυξη για, ωραία, φέρε άλλα εδώ στην Κέρκυρα, τα τελευταία 3-4 χρόνια πρέπει να επενδύθηκαν τουλάχιστον 400-500 εκατομμύρια σε μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες. Και τι έχουν επιφέρει. Σήμερα έριξε λίγο βροχή και για να κάνεις μια απόσταση 1 χιλιόμετρο έκανες 2 ώρες. Είναι αυτό ανάπτυξη? Μάλιστα. Είναι αυτό βελτίωση των παραχών υπηρεσίας ακόμα και στους τουρίστες σου που ακόμα έχει τουρισμό? Όχι φυσικά. Είναι η αναβάθμιση της ποιότητας ζωής? Όχι φυσικά. Άρα χρειάζεται μια ισορροπημένη ανάπτυξη η οποία θα έχει κατά κύριο λόγο σαν στόχο τον άνθρωπο, τον κάτοικο, τον πολίτη, όλους μας. Σε αυτό τώρα το οποίο λέτε και είναι πάρα πολύ σωστό και το συνυπογράφω, αντιλαμβάνεστε πως η χώρα έχει παραδοθεί σε αυτό το προϊόν το τουριστικό πλέον. Δηλαδή και στη Λευκάδα το καλοκαίρι πλέον τα πάντα γίνονται γύρω από τους τουρίστες. Η πόλη αδειάζει το χειμώνα γιατί μας ενδιαφέρει μόνο ο τουρίστας να έρθει, να αρπάξουμε ό,τι χρήματα μπορούμε να αρπάξουμε. Ακριβένουν τα πάντα, ακριβένει η ζωή μας, γιατί σκεφτόμαστε μόνο τον τουρίστα. Δεν ξέρω αυτό αν θα βγει σε καλό, αλλά από την άλλη έρχομαι και πάλι στο θέμα το ότι πακέτα χρηματοδοτικά δίνονται. Το γεγονός ότι δεν εφαρμόζονται σωστά έχει να κάνει ίσως και με την πολιτική, έτσι δεν είναι, κύριε Δεσσινέ? Φυσικά. Και αυτά να πούμε και να το πούμε όλο, ότι αυτά τα πακέτα είναι καλοπληρωμένα πακέτα από εμάς τους ίδιους. Ναι. Απλά τα διαθέτει η Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία σε μια λογική, να το πούμε, αντιμετώπιση να φτάσουμε όλοι περίπου στα ίδια, που είναι ένα όνειρο αυτό, τέλος πάντων, άμβλεσης των διαφορών, ουσιαστικά οριοθετεί το που θα πάρει. Εμείς θεωρούμε ότι ο προγραμματισμός και η δυνατότητα πρέπει να πηγάζει από τις ανάγκες του τόπου και όχι να τις καθορίζει κεντρικά η Ευρωπαϊκή Ένωση. Προφανώς πρέπει να ελέγχει που τρώνε τα χρήματα, αλλά δεν θα καθορίζει ότι τώρα δεν θα φτιάξουμε έργα υποδομών. Αν χρειάζεται έργα υποδομών, θα προχωρήσεις κατά κύριο λόγο σε έργα υποδομών. Μάλιστα. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει, και εμείς την ίδια ώρα λέμε το εξής, ότι καλός ή κακός, πολύ κακός, σχήμα λόγου του καλός ή κακός, για χρόνια τα τεχνικά προγράμματα και οι προϋπολογισμοί διαμορφώνονταν μέσα σε κλειστά γραφεία. Με ελάχιστη συμμετοχή της κοινωνίας στη διαμόρφωση αυτών των προϋπολογισμών, αυτών των τεχνικών προγραμμάτων. Εμείς θεωρούμε ότι αυτά πρέπει να είναι ανοιχτά, πρέπει να είναι συμμετοχικά, ούτως ώστε να ανταποκρίνονται και να έχει παρέμβαση η τοπική κοινωνία, οι φορείς της κοινωνίας. Δεν πάω να χαρακτηρίσω κόμματα ή παρατάξεις με ποιον είναι ο κάθε δήμαρχος ή η τοπική κοινωνία, αλλά με αυτούς οι οποίοι εκφράζουν τις ανάγκες της κοινωνίας. Να έχουν κυρίαρχο ρόλο. Και να μην μας καθορίζονται ποια έργα θα γίνουν, άλλες σκοπιμότητες. Στη Λευκάδα, παραδείγματος χάρη, υπάρχει ένα μεγάλο θέμα. Θα πάμε σε μια πιο οικονομική λύση ή θα πάμε σε υπογειοποίηση του περάσματος? Τη ζεύξης μιλάμε. Τώρα εδώ είναι μια μεγάλη κουβέντα αυτό το ζήτημα. Ναι. Αυτό το ζήτημα είναι ένα μεγάλο θέμα με την έννοια ότι ήδη δρομολογείται αυτό το έργο. Αλλά αυτό το οποίο, κύριε Δεσσινέ. Η κοινωνία τι λέει? Ορίστε. Και η κοινωνία τι λέει? Νομίζω ότι η κοινωνία ακούγονται πάρα πολλές απόψεις. Αλλά ξέρετε τι μπορεί να μην έχουμε καταλάβει? Νομίζω πως δεν λειτουργεί με το δεν την κάνουμε την υποθαλάσσια και αυτά τα χρήματα πάνε κάπου αλλού. Δεν λειτουργεί έτσι, νομίζω, το σύστημα, έτσι δεν είναι? Άμα δεν γίνει ένα έργο, δεν χάνονται τα χρήματα. Επιβεβαιώνεται ακριβώς αυτά το που έλεγα πιο πριν. Ναι. Ότι ουσιαστικά
τα ευρωπαϊκά προγράμματα και σου οριοθετούν πώς θα κινηθείς περισσότερο και φυσικά τις προσβάσεις δεν τις έχουν οι πολίτες, οι απλοί πολίτες, οι απλοί επαγγελματίες, αυτοί οι οποίοι βλέπουν ουσιαστικά τι είναι αυτό το οποίο βολεύει καλύτερα για τον τόπο. Πιστεύουν οι μεγάλες εταιρείες που ήδη περιμένουν ή έχουν κλείσει το ποιοι θα πάρουν τα έργα. Αλλά μπαίνουμε σε ένα πολύ πιο λεπτό θέμα. Τώρα μπαίνουμε σε ένα λεπτό θέμα. Θα πει κάποιος τώρα, για να κάνω και εγώ τον αντίλογο, ότι τα έργα γίνονται με βάση μια διαγωνιστική διαδικασία, με ανοιχτούς διαγωνισμούς, με διεθνείς διαγωνισμούς γίνονται, θα πει κάποιος. Βέβαια. Συμφωνώ. Δεν διαφωνώ. Το ξέρουμε όλοι αυτό. Αλλά... Αντιλαμβάνομαι όμως τι θέλετε να πείτε. Εγώ προσωπικά καταλαβαίνω τι θέλετε να πείτε. Αλλά το γνωρίζουμε ότι υφίσταται η νομοθεσία. Και κάτι τη γνωρίζουμε ακόμα καλύτερα από εμάς, έχοντας όλο το μηχανισμό και τις επαφές. Και για αυτόν τον λόγο λέω ότι για αυτόν τον λόγο υπάρχει αυτή η αντιπαλότητα και αυτή η διάσπαση μέσα στον χώρο της Νέας Δημοκρατίας. Σωστά. Κύριε Τραπεκλής ή κυρία Κράτσα, για να εξηγήσω ποιος δεν είναι στη Νέα Δημοκρατία. Δεν είναι ο κύριος Τραπεκλής στη Νέα Δημοκρατία, αλλά είναι φυσικά. Δεν είναι τα μέλη του υποψηφίου του στη Νέα Δημοκρατία. Μην τρελαθούμε, είναι. Σωστά. Όμως, στα βασικά σημεία, όταν έμπαινε ήταν ο κόσμος απέναντι και έλεγε είναι δυνατόν για 2 εκατομμύρια στην Κέρκυρα να δώσετε 70 στρέμματα στην εταιρεία Οίκος που πήγε εκεί στην περιοχή του δίπλα στον Ίντσο στην Δασιά. Εκεί συμφωνήσανε. Είναι δυνατόν 70 στρέμματα, 2 εκατομμύρια όταν η αξία γης είναι πολλαπλάσια και όταν περικλίνεις μια παραλία και στον κόσμο. Εκεί συμφωνήσανε. Με τους έχοντες συμφωνήσανε. Απλά εκεί που διαφωνούν και ο κύριος Τραπεκλής και η κυρία Κράτσα είναι για το ποιος θα έχει τη διαχείριση. Και αυτό που φαίνεται είναι ότι πάμε σε μια εποχή όπου οι περιφέρειες θα έχουν να διαχειριστούν πολύ και ακόμα πιο πολύ περισσότερα χρήματα. Μάλιστα. Συνοψίζοντας, κλείνοντας, γιατί πρέπει να ολοκληρώσουμε, θέλω λοιπόν να μου πείτε, εσείς απευθυνόμενοι στους συμπολίτες μας, στην αρχή είπατε για αυτό το αγωνιστικό πλαίσιο διεκδίκησης. Άρα το ζητούμενο για σας, κύριε Δεσποινέ, είναι ο κόσμος και πάλι να ενισχύσει φωνές της αριστεράς σαν τη δική σας για να δημιουργήσετε έναν πόλο πίεσης στον τρόπο που διοικούνται οι περιφέρειες και να διεκδικείτε βεβαίως προς όφελος των κοινωνικών ομάδων και ιδιαίτερα των ασθενέστερων. Αυτό καταλαβαίνω ότι είναι ένα μέρος του αφηγήματός σας. Είναι το κύριο μέρος του αφηγήματός μας, προσθέτοντας ότι εμείς είμαστε ενάντια σε κάθε μορφή ιδιωτικοποίηση της περιουσίας, της δημόσιας περιουσίας και των υποδομών του κράτους και είμαστε υπέρ της ενίσχυσης του κοινωνικού ρόλου γενικά της αυτοδιοίκησης και πιο συγκεκριμένα τώρα της περιφέρειας. Μάλιστα. Νομίζω ότι σε αυτό επάνω εμείς καλούμε όλους τους ανθρώπους οι οποίοι αγαπάμε τον τόπο μας και θέλουμε να συνεχίσουμε να ζούμε εδώ, δεν θέλουμε να ξεπουλιάσει το τόπο μας, θέλουμε να ζούμε με αξιοπρέπεια και φυσικά με εισοδήματα τα οποία θα γίνουν από τη δουλειά μας. Ζητάμε από όλους αυτούς να στηρίξουν την άρση, την αριστερή αγωνιστική συνεργασία στα Ιόνια, μια κίνηση που υποσχόμαστε ότι θα είμαστε κοντά και θα μιλάμε μαζί με όλους τους πολίτες και μετά τις 8 και μετά τις 15 του Οκτώβρη. Μάλιστα. Και βεβαίως τον κύριο Λιβιεράτο στην Λευκάδα, αν δεν κάνω λάθος, που είναι υποψήφιος. Φυσικά και τον Νίκο τον Λιβιεράτο και τον Νίκο τον Μασχόπουλο και την Ειρήνη την Κατοπάουδη στην Λευκάδα το λέτε όλο, και τον Φίλιππα τον Μπερδεκά. Τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν δώσει το στίγμα τους στην κοινωνία. Βεβαίως. Και θα συνεχίσουν να το κάνουν. Βεβαίως. Θέλω να σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας, κύριε Δεσποινέ. Ήταν νομίζω πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Θα είμαι στη Λευκάδα την Πέμπτη το απόγευμα, οι συναγωνιστές, οι σύντροφοι, και θα φύγω την Παρασκευή το μεσημέρι για Κεφαλονιά. Οπότε το πρόγραμμα θα μου το κανονίσουν, ομολογώ ότι δεν το ξέρω. Και έτσι πρέπει. Θα το φτιάξει το επιτελείο σας. Καλή συνέχεια στον αγώνα σας και καλή επιτυχία, κύριε Δεσποινέ. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλό σας απόγευμα. Λοιπόν, φίλοι και φίλες, ανοίγουμε κύκλους με όλο το φάσμα